Είναι σεξι. Για να είμαστε ακριβείς, είναι η πιο σεξι. Σήμερα η Κατερίνα Στικούδη απλώνει τα ατέλειωτα της πόδια στον καναπέ μας και περιγράφει τι φοράει όταν δεν τη βλέπουμε. Όλο αυτό το σεξι, αυτά οι φωτογραφίες, τα περιοδικά, αυτά πώς φαινόντουσαν. Ναι, μέρος του εαυτού μου. Είναι. Ναι. Ήσουν... Μ' αρέσει να είμαι σεξι. Mm. Μ' αρέσει. Σεξι ναι. Ποια είναι, να προκαλείς, δηλαδή το ώρες, ώρες, αν χρειαστεί να προκαλέσω, θα προκαλέσω. Έτσι, μέσα στα πλαίσια της μουσικής και της δουλειάς πάντα. Mm. Και η μουσική σου δίνει αυτό το πάτημα. Εντάξει, το κάνεις ως μοντέλο. Κατάλαβες, μέσα σε ένα κόνσεπτ. Ναι. Όχι τόσο πολύ. Νομίζω ότι τώρα. Έκανες. Σεξ, φωτογραφίες, ναι, εντάξει. Ναι. Δεν νομίζω ότι. Δηλαδή, πιο πολύ θεωρώ ότι είμαι σεξ τώρα. Ναι. Σε ένα βίντεο κλιπ ή σε μια εμφάνιση. Ίσως αν θες και πιο προκλητική. Γιατί μπαίνεις, όπως είπα, και σε ένα ρόλο που η μουσική, το stage τα δικαιολογούν. Οπότε μια σεξ φωτογράφηση είναι κάτι που το κάνουν. Πώς να σου πω. Δηλαδή, θα δεις και κυρίες και παρουσιάστριες να έχουν φωτογραφηθεί με εσώρουχα. Οπότε δεν το θεωρώ. Έτσι υπερβολικό. Υπερβολικό δεν είναι, αλλά εσένα πώς έκανε να νιώθεις, αν ένιωθες, αν ήσουν άνετη με αυτό, αν ήσουν ok, αν αισθάνθηκες ότι πιέζεσαι. Δεν έκανα ποτέ πράγματα που με πιέζανε. Mm. Έκανα αυτό που αισθανόμουν. Και πρέπει λίγο να το απονοχοποιήσουμε λίγο και αυτό το σεξι. Αυτό το μια σεξι μπορεί να είναι μια εικόνα, να είναι μια ωραία αισθησιακή εικόνα. Τώρα από εκεί και πέρα, το πώς φέρομαι εγώ στην προσωπική μου ζωή και το πώς λειτουργώ, δεν έχει καμία σχέση. Είναι κόντρα αυτό. Ναι, τελείως. Τελείως όμως. Ποιες σχέσεις έχεις. Δηλαδή που για να το πω δεν θα με πιστέψει άνθρωπος. Ναι. Αλήθεια σου λέω. Και στο σπίτι σου πώς είσαι. Δηλαδή πώς κυκλοφορείς, ας πούμε. Αχ, απομυθοποίηση είμαι στο σπίτι. Τελείως. Πιτζαμούλα. Τι πιτζαμούλα, ρε, Κατερίνα. Πιτζαμούλα. Και μέσα από το, δηλαδή, τύπου... Για να κρυώνεις λίγο, να μην μπαίνει αεράκι. Κανονικά, παντοφλάκι, ξέρεις, φουσκωτά, αρκουδάκια και τέτοια. Πολύ απλά, πολύ χύμα. Ναι. Σίγουρα δεν τριγυρνάω με τα 20 ποντα μέσα στο σπίτι. Ναι. Και με το βλεφαρίδα κάγκελο. Όχι. Κάνεις και δουλειές και τέτοια και... Γιατί σαν τρελή. Έτσι κι αλλιώς, οπότε πρέπει να κάνεις τάξη, και πράγματα. Σαν τρελή. Ναι. Τι έχω πρόβλημα. Αν πρέπει να το κοιτάξω. Τι κάνεις δηλαδή. Είμαι με τον τιτόλο αγκαλιά. Ναι. Τι να κάνω. Και καθαρίζω όλη την ώρα. Δεν το κλεονόμησα από κάπου αυτό. Ναι. Ναι. Αλήθεια. Ναι. Έφυτο. Είμαστε άνθρωποι πάνω απ' όλα, πώς είναι όλοι. Ναι. Αυτό που πρέπει να είσαι αλαβάστρινος 24 στο 24ωρο, έχει πολύ πλάκα. Πάω στο περίπτερο, και πώς θα πάω στο περίπτερο. Δεν ξέρω πώς πας στο περίπτερο. Πώς θα πάω αύριο, εσύ πώς πηγαίνεις στο περίπτερο. Άσε με εμένα, έτσι όπως είσαι τώρα. Έτσι δεν είμαι όμως ούτε στο καλό μου, κατάλαβες. Εντάξει. Τα κουνάκι φοράς και αυτό, σιγά. Ναι, γι' αυτό σου λέω, στο περίπτερο πώς πας. Πώς θα πάω, θα βάλω ένα κότσο και θα πάω. Ναι. Και ο περιπτεράς περιμένει να δει. Τι περιμένεις, άνθρωπέ μου, Δευτέρα πρωί-πρωί. Πώς να βγω έξω, έχει πλάκι. Τους γονείς τους έχεις σοκάρει. Τους γονείς μου. Τους εκπαίδευσες. Δεν τους εκπαίδευσα. Ναι, αυτό είναι όλα δεν εκπαίδευσης. Και τον άντρα τον εκπαιδεύεις. Πράγμα να τα ακούμε κι εμείς αυτά. Όλα είναι θέμα εκπαίδευσης. Ναι. Μην πετάς τα ρούχα σου κάτω. Γιατί θα τα πάρω όλα και θα τα πετάξω εγώ κάτω. Εντάξει, όλα είναι θέμα εκπαίδευσης, αλήθεια. Και δεν είναι ότι τους έβαλα κάτω και έκανα σχέδια γράμματα και τα λοιπά, ανέλεια και το κάθε τι. Έξυπνοι άνθρωποι είναι, μορφωμένοι και οι δύο, καταλαβαίνουν πάρα πολύ καλά το κάθε τι. Και ποτέ δεν μου δείξαν ότι έχουν ανασφάλεια ή φοβούνται ή ντρέπονται ή οτιδήποτε. Ακόμα και μια σεξ φωτογράφηση. Βάλε κάτι πάνω σου. Τι γυναικάρες εσύ. Α, ωραία. Εντάξει. Δηλαδή, αυτά τα κάνω όταν ήμουν πιο μικρή. Α, τι. Εντάξει, όσο να είναι. Μην άργησα να φορέσω. Να σου πω την αλήθεια. Γι' αυτό δεν το και κατάλαβα μετά. Οπότε. Τους έλεγα, ας πούμε, θα κάνω μια σεξ φωτογράφηση στο τάδε περιοδικό. Α, το λέγεις από πριν, δεν περίμενα να το δουν. Πάντα προετοίμαζα το έδαφος. Ναι. Για το σεισμό. Ναι. Τους έλεγα. Αυτό και αυτό και αυτό. Ναι, ναι. Όλα καλά. Οκ, Κατερινάκη μου, το πιστεύεις εσύ ότι είναι αυτό σωστό και εμείς μαζί σου. Δεν αισθάνεσαι ποτέ ότι δεν μπορεί να φέρεις τον μπαμπά σου σε δύσκολη θέση, δηλαδή... Του έλεγα ότι αν σε φέρουν ποτέ σε δύσκολη θέση, απλά μην απαντάς. Γιατί πιστεύω ότι μπορεί να έχει βρεθεί. Ναι. Γιατί και κάποιοι άνθρωποι είναι κακοπροαίρετοι και εμπαθείς. Είναι αλήθεια ότι είπες στην εκπομπή του Θέμη ότι έχεις κάνει sex tape. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι έκανα σχολή. Δηλαδή μετά από μένα ακολούθησαν κι άλλοι. Ή είσαι από αυτές τις τεμπέλες τις τυχερές. Αχ, όχι, δεν είμαι από αυτές τις τεμπέλες τις τυχερές. Δεν είμαι. Ναι. Όχι.
Τι κάνεις? Αχ, μ' αρέσει πάρα πολύ το φαγητό. Ναι. Αλήθεια. Προσπαθώ να συγκρατούμε λίγο και γυμνάζομαι αρκετά. Δηλαδή, τι κάνεις? Προσπαθώ, κάνω πολυελληπτικό. Ναι. Προσέχω τη διατροφή μου όσο μπορώ. Εντάξει. Όχι υπερβολές όμως. Κοίτα, χαίρομαι που το λες, γιατί είναι πολλές που είναι πολύ ενοχλητικές, οι οποίες λένε δεν κάνουμε τίποτα κι είναι έτσι. Λένε ψέματα. Έτσι λες. Ναι. Είναι ψεύτρες. Εκτός αν είναι πάρα πολύ τυχερές, που είναι πολύ άδικο αυτό να σου πω την αλήθεια. Θα μπορούσαμε όλοι να τρώμε ό,τι θέλουμε και να μην παχαίνουμε.